Γεια σου, είμαι ο Μάνος. Καλώς ήρθες στο The Endless Tour. The Endless Tour σημαίνει το ατελείωτο ταξίδι και μαζί ανακαλύπτουμε προορισμούς στην Ελλάδα, την Ευρώπη και όλο τον κόσμο. Συνεχίζουμε λοιπόν. Κάνε like, share και subscribe. Λέμε γεια στη γραφική Μπαρσέλος και πάμε στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Πορτογαλίας, το Πόρτο. Το Πόρτο είναι η πρωτεύουσα στον βορρά, με 2 εκατομμύρια κατοίκους. Το αρχικό του όνομα ήταν Πόρτου Σκάλε, που σημαίνει το λιμάνι των Κελτών. Σας θυμίζει κάτι? Πόρτου Σκάλε, Πόρτου Γκάλε, Πορτουγκάλ. Το Πόρτο είναι ένα από τα παλαιότερα ευρωπαϊκά κέντρα και ο ιστορικός του πυρήνας ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς από την UNESCO το 1996. Ξεκινάμε το ταξίδι μας στον κεντρικό σταθμό της πόλης, τον Estação de Comboios de São Bento. Ο σταθμός άνοιξε το 1916, επηρεασμένος από το γαλλικό στυλ. Είναι επιβλητικός και καλέσθητος. Το εσωτερικό του είναι διακοσμημένο με περίπου 20.000 πλακίδια αζουλέζο, τα οποία απεικονίζουν σημαντικές στιγμές της ιστορίας της Πορτογαλίας. Στην οροφή του μπορούμε να δούμε 2 σημαντικές λέξεις για τη Βόρεια Πορτογαλία, Μίνιο και Ντόουρο, τα 2 μεγαλύτερα ποτάμια της περιοχής και ο λόγος της άνθησης του εμπορίου στη γειτονική πόλη Vila Nova de Gaia. Στη συνέχεια ανηφορίζουμε προς τον Σέντο Πόρτο, τον καθεδρικό ναό του Πόρτο, το σημαντικότερο μνημείο γοτθικού στυλ στην πόλη. Η κατασκευή του ξεκίνησε το 1110 και ολοκληρώθηκε το 1737 και είναι ομολογουμένος ένα από τα μακροβιότερα εργοτάξια στην ιστορία της ανθρωπότητας. Και επειδή η επίσκεψη στο Πόρτο δεν θα μπορούσε να είναι ολοκληρωμένη χωρίς την καθιερωμένη τουριστική φωτογραφία, ορίστε, δική σας. Ένα από τα ομορφότερα πράγματα στο Πόρτο είναι το τραμ, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να πάμε στον πύργο του Άιφελ. Ή μήπως όχι? Η γέφυρα αυτή είναι η Dom Louis I. Άνοιξε στις 31 Οκτωβρίου του 1886 σε αρχιτεκτονικό σχέδιο του Theophile Seyrig, μαθητή και συνεργάτη του Gustave Eiffel, ο οποίος είχε κατασκευάσει τη γέφυρα Dona Maria Pia που βλέπουμε εδώ. Οι 2 γέφυρες συγχέονται από τους τρυπέιρους, τους κατοίκους του Πόρτο, που αρέσκονται στην ιδέα του Gustave. Η αλήθεια είναι ότι η άποψη κατασκευής τους είναι η ίδια με αυτή του διάσημου πύργου, ο οποίος κατασκευαζόταν την ίδια περίοδο. Η γέφυρα Dom Louis I είναι ένα κόσμημα 2 επιπέδων με μήκος 172 μέτρα στο κατώτερο και 396 μέτρα στο ανώτερο. Συνδέει το Πόρτο και τη Vila Nova de Gaia πάνω από τον ποταμό Ντόουρο. Κατά την κατασκευή της ήταν η μεγαλύτερη μεταλλική τοξωτή γέφυρα στον κόσμο. Το Πόρτο είναι γνωστό ως η μοναδική πόλη στην Ευρώπη με 6 γέφυρες. Αυτό είναι εν μέρει σωστό, καθώς η πόλη στην αντίπερα όχθη, η Vila Nova de Gaia, έχει και αυτή τον ίδιο αριθμό γεφυρών που συνδέουν τις 2 πόλεις μεταξύ τους. Η Mirador είναι ένα σημείο παρατήρησης πάνω από την πόλη του Πόρτο, που σου επιτρέπει να θαυμάσεις το μαγευτικό πάντρεμα του παλιού με το νέο.
Στο επόμενο επεισόδιο του The Endless Tour θα επισκεφτούμε τη Villa Nova de Gaia και θα μάθουμε τη φανταστική και πολύτιμη ιστορία της. Μείνετε συντονισμένοι. Κάντε comment και like. Ευχαριστώ.